Τα σενάρια φουντώνουν και τα δημοσιεύματα αναφέρουν ότι η Λευκοσία οδεύει στην εφαρμογή του δόγματος που θέλει την Κύπρο να αποτελεί το εξωτερικό σύνορο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του δυτικού κόσμου στην περιοχή. Αυτό σημαίνει προσχώρηση στην ομπρέλα του δυτικού συνασπισμού που εξυπακούεται αυτονόητα, συμβατότητα με το Ανατολικό Σύστημα Ασφάλειας. Η Κύπρος ουσιαστικά εναρμονίζεται με τη δυτική πρακτική, όπου τα εξοπλιστικά προγράμματα αποτελούν ισχυρό εργαλείο ενίσχυσης περιφερειακών συμμαχιών. Ο Υπουργός Άμυνας Σάββας Αγγελίδης κλήθηκε από το ΣΥΓΜΑ να σχολιάσει τις πληροφορίες. Η Κύπρος ως μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης τρέχει σε ένα άλλο πρόγραμμα το οποίο αφορά την κοινή πολιτική για άμυνα και ασφάλεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και αυτό είναι ένας σημαντικός παράγοντας, ο οποίος κανένας δεν μπορεί να ξεχάσει και να το αφήσει στο περιθώριο. Στα πλαίσια αυτά, με ένα πρόγραμμα ανάπτυξης της κοινής ασφάλειας των Ευρωπαίων πολιτών, πράγματι έχουμε να προσφέρουμε πάρα πολλά, αλλά και να λάβουμε πάρα πολλά. Και έχοντας υπόψη των κοινών προγραμματισμών των κρατών μελών, είναι γεγονός ότι υπάρχει και σύσφυξη σχέσεων Ευρωπαϊκής Ένωσης και ΝΑΤΟ. Στο πρόσφατο παρελθόν, οι διπλωματικοί κύκλοι αναφέρθηκαν στη σημασία της ένταξης της Κύπρου στους αμυντικούς ευρωατλαντικούς θεσμούς, όπως ο Συνεταιρισμός για την Ειρήνη και το ΝΑΤΟ. Το θέμα σχολίασε ο πρώην βουλευτής του ΑΚΕΛ Νίκος Κατσουρίδης με δεικτικό τρόπο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Διαβάζω σε εφημερίδα ότι η Κύπρος ολοταχώς οδεύει προς το ΝΑΤΟ για καλύτερες μέρες. Στην ίδια σελίδα ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και η Τουρκία τα βρίσκουν σύντομα χάρη του ΝΑΤΟ. Το συμπέρασμα είναι δηλαδή ότι θα τα βρούμε όλοι μαζί εκεί, όπως τα βρήκε η Ελλάδα. Η εξέλιξη αυτή δημιουργεί νέα δεδομένα όσον αφορά τους εξοπλιστικούς σχεδιασμούς της Εθνικής Φρουράς, οι οποίοι στρέφονται επί του παρόντος στην Ευρωπαϊκή Πολεμική Βιομηχανία, ενώ τώρα, εάν τελικά καρποφορήσει η συνεργασία, η Λευκοσία δεν θα μείνει αδιάφορη από την Αμερικανική αγορά, εάν και εφόσον αρθεί το εμπάρκο πώλησης οπλών. Επιπλέον, δεν πρέπει να αγνοηθεί σύμφωνα με διπλωματική πηγή στα νέα δεδομένα που έχουν δημιουργηθεί στα εξοπλιστικά προγράμματα στον τομέα της ενεργειακής ασφάλειας, αλλά και της αυξανόμενης τουρκικής προκλητικότητας στην περιοχή.